στόπ στη δυνατότητα των βουλευτών να οπλοφορούν μέσα στο κοινοβούλιο αναμένεται να βάλει την Πέμπτη διάσκεψη των Προέδρων, όπως αποκάλυψε ο Αντιπρόεδρος της Βουλής Γιώργος Καλατζής. Θα είναι θέμα στην διάσκεψη των Προέδρων. Τι θα προτείνετε εσείς? Το ότι απαγορεύεται δια αεροπάλου. Άρα χρειάζεται το όπλο, δια αεροπάλου να πεις με όπλο μέσα. Άρα X-ray, μηχάνημα, περνάτε όλοι από εκεί. Βεβαίως. Ενισχυμένα είναι πλέον τα μέτρα ασφαλείας εδώ στη Βουλή, καθώς όποιος μπαίνει από την πύλη εδώ στο περιστήλιο, 2 λωρίδες ασφαλείας θα τον οδηγούν σε ανιχνευτή μετάλλων, προκειμένου να διαπιστωθεί εάν φέρουν όπλο ή όχι. Πρέπει να καταλάβει το Προεδρείο της Βουλής ότι έχει ευθύνες σε αυτού του είδους τα ζητήματα. Δεν μπορεί μέσα στο χώρο της δημοκρατίας να κυκλοφορούν βουλευτές με όπλα. Η αναμενόμενη οριστική απαγόρευση οπλοφορίας των βουλευτών στους χώρους της Βουλής έρχεται μετά τα πρόσφατα ακραία γεγονότα στο Κοινοβούλιο και την καυστική επιστολή που έστειλε με αφορμή αυτά η Φωτεινή Πιπηλή προς τον Πρόεδρο της Βουλής. Και μόνο η δυνατότητα οπλοφορίας εντός του ναού της Δημοκρατίας και της ελεύθερης βούλησης από αντιπροσώπους του έθνους συνιστά βαρύτατη προσβλητική πράξη. Οι ακρότητες ή ενέργειες που πολλές φορές γίνονται αντικείμενο σχολιασμού σίγουρα δεν θα έχουν θέση σε συμπεριφορές εντός και εκτός Κοινοβουλίου. Είχαν προηγηθεί δημοσιεύματα που περιέγραφαν προσπάθεια βουλευτού της Χρυσής Αυγής να μπει με το όπλο του στη Βουλή, γεγονός που προκάλεσε έντονες αντιδράσεις. Το σύστημα το οποίο πρέπει να πολεμήσουμε θα πολεμηθεί μεθοδικά, θα πολεμηθεί με συσπήρωση, αλλά όχι με κραυγές και όχι με αυτές τις αστείες ακρότητες οι οποίες εμφανίζονται ακόμα και μέσα στο Κοινοβούλιο. Για το θέμα που είπαν για το βουλευτή μας για την οπλοφορία, το μόνο που έχουμε να πούμε είναι ότι επειδή ξέρουμε για το κυνήγι μας κάνουν, γιατί όλοι προσπαθούν να βρουν κάτι για να μας ενοχοποιούν συνέχεια, δεν υπήρχε περίπτωση να το κάναμε.